Σε μία ακόμα άσκηση, εδώ στη σημερινή άσκηση έχουμε μια λίστα από ανθρώπους, τους οποίους θέλουμε να τους κάνουμε ανάθεση σε ομάδες με έναν random τρόπο, σε 4 ομάδες, και η τελευταία ομάδα που θα έχει τους περισσότερους θα είναι το reserve μας. Οπότε πάμε να δούμε πώς θα γίνει αυτή η ανάθεση. Για αρχή, θα το σπάσουμε σε κομμάτια. Πώς μπορούμε να κάνουμε random αυτή τη λίστα? Αυτή η λίστα μπορεί να γίνει random με τη συνάρτηση sort by. Sort by λοιπόν αυτό το array, κόμμα, και sort order θα χρειαστούμε ένα rand array πλήθους γραμμών όσο είναι το πλήθος των ατόμων, count a επειδή έχουμε κείμενο, κλείνουμε παρένθεση, και αυτό μας παράγει κάθε φορά που πατάμε F9 ή κάνουμε κάποια αλλαγή στο worksheet, μας παράγει μια random λίστα των ατόμων. Τώρα, αν θέλαμε να πάρουμε τους πρώτους 12 ας πούμε, για να μείνουν οι 5, θα μπορούσαμε να κάνουμε μια λίστα της μορφής αυτής, drop από το split array που φτιάξαμε μόλις, κάνουμε drop τις τελευταίες 5 γραμμές. Πώς το κάνουμε αυτό? Με -5, και μας έχει φέρει από την αρχή μέχρι και το Russell, οπότε μας έχει αφήσει τους τελευταίους. Και για να πάρουμε τους τελευταίους θα μπορούσαμε να κάνουμε την συνάρτηση take αντίστοιχα αυτής της λίστας με -5 και μας φέρνει τους τελευταίους 5. Οπότε αυτό εδώ το κομματάκι είναι ήδη έτοιμο και αυτό εδώ το κομματάκι πρέπει να το κάνουμε σε ένα 3x4 διάταξη. Για να το κάνουμε σε 3x4 διάταξη θα χρειαστούμε τη συνάρτηση index, να πάρουμε σαν input αυτό εδώ το array, να βάλουμε τη συνάρτηση sequence για να μας παράξει 3 γραμμές και 4 στήλες, και έτσι μας το κάνει 3x4 και μας μένει να φτιάξουμε τις κεφαλίδες και να τα συνθέσουμε όλα μαζί σε μια συνάρτηση. Οπότε πάμε να το κάνουμε όλο σε ένα. Εδώ λοιπόν θα βάλουμε τη συνάρτηση let και θα πούμε ότι για αρχή θέλουμε να πάρουμε τα members. Οπότε members είναι αυτά εδώ. Πολύ ωραία. Έπειτα θέλουμε να υπολογίσουμε πόσα είναι τα members, count of members, θα βάλουμε ένα count a, ανοίγουμε παρένθεση m, κλείνουμε παρένθεση. Έπειτα θέλουμε να κάνουμε randomize, άρα random members, θα βάλουμε τη συνάρτηση που φτιάξαμε πριν από λίγο, sort by, το m, βάση του rand array, με πόσες γραμμές, όσο είναι το count των members, κλείνουμε την παρένθεση, κόμμα, alt, enter, οπότε έχουμε και τη randomized list και τώρα πάμε να φτιάξουμε τα επιμέρους. Ας διαλέξουμε πώς θα υπολογίσουμε το reserve. Για να κάνουμε ένα reserve count θα χρειαστούμε να κάνουμε μόντουλο του count of members με το 3 στην προκειμένη περίπτωση, γιατί θέλουμε τις ομάδες των 3. Ωραία, αυτό θα μας δώσει το υπόλοιπο της διαίρεσης, το 2 δηλαδή, στην προκειμένη περίπτωση, αλλά θα πρέπει να προσθέσουμε και 3, γιατί θέλουμε η τελευταία ομάδα να είναι μεγαλύτερη των 3 ατόμων για το reserve, οπότε θα μας δώσει 3 συν 2, 5 άτομα. Αυτό θα το εκμεταλλευτούμε στη συνέχεια, alt enter, και πάμε να υπολογίσουμε τώρα το πρώτο κομμάτι. Το πρώτο κομμάτι είναι οι κεφαλίδες, ας διώξουμε αυτό από εδώ. Οι κεφαλίδες λοιπόν είναι το team 1 έως 4 και το reserve. Άρα για να το κάνουμε αυτό θα χρειαστούμε την hstack function και θα βάλουμε το
τη μία λίστα δίπλα στην άλλη. Και τι θα έχει η hstack function μέσα? Θα έχει το επαναλαμβανόμενο κείμενο που είναι το team, ampersand τον αριθμό 1 έως 4 σε 4 στήλες, οπότε αυτό μπορούμε να το κάνουμε με την snart sequence και πάλι. Και θα κάνουμε κόμμα για τις γραμμές και 4 για τις στήλες. Κλείνουμε την παρένθεση. Αυτό θα μας παράξει το team 1 έως 4 και δίπλα ακριβώς από αυτό με το hstack θέλουμε να βάλουμε τη λέξη reserve για να φτιάξουμε τις κεφαλίδες του πίνακα. Ωραία. Αυτό θα αποτελέσει τις κεφαλίδες. Τώρα, ακριβώς από κάτω θέλουμε το υποπινακάκι και την στήλη. Άρα, εδώ θα πρέπει να βάλουμε ένα vertical stack για αρχή, ό,τι συζητήσαμε εδώ, και από κάτω θα έχουμε ένα δεύτερο horizontal stack. Άρα, στο δεύτερο horizontal stack θα χρειαστούμε 2 κομμάτια. Το πρώτο κομμάτι θα είναι, όπως είδαμε πριν, index του randomize list, random members. Πώς θέλουμε να αριθμηθούν? Με ένα sequence 3,4. Άρα αυτό θα είναι το πρώτο κομμάτι του horizontal stack και το δεύτερο κομμάτι θα είναι ουσιαστικά η υπόλοιπη λίστα, το reserve. Εδώ έχουμε ξεχάσει να βάλουμε ένα drop από τα members αυτά. Θέλουμε να βγάλουμε ουσιαστικά τα τελευταία 5, που για μας το 5 είναι το RC στην προκειμένη φόρμουλα. Οπότε εδώ είναι αυτό και δίπλα θα πρέπει να βάλουμε take, όπως το υπολογίσαμε και πριν, από τα randomize members, το RC αυτή τη φορά. Τα τελευταία, ας πούμε, να συμφωνούν. Θα πάρουμε τα πρώτα μείον τους 5 τελευταίους και εδώ θα πάρουμε τους τελευταίους, 5 από το τέλος δηλαδή. Οπότε εδώ μας λείπει λογικά μία παρένθεση και βλέπουμε ότι έχουμε αυτά εδώ τα errors όπου δεν υπάρχει χαρακτήρας. Αυτό λύνεται πάρα πολύ εύκολα. Θα βάλουμε ένα wrap στο αποτέλεσμά μας με ένα if error και εκεί που τελειώνει θα βάλουμε διπλά αυτάκια και θα κλείσουμε την παρένθεση της let. Οπότε έτσι γίνεται μια γρήγορη ανάθεση και αν δεν μας κάνει αυτή η λίστα μπορούμε να πατάμε F9 για να παίρνουμε διαφορετικά αποτελέσματα.